Σήμερα το πρόγραμμα προβλέπει να μιλήσουμε για τη συντομιλή της ελιάς, για τους χειρισμούς που πρέπει να κάνουμε στην ελαιόκαρπο μετά τη συντομιλή, μέχρι να φτάσει στο ελαιογείο, τη διαδικασία τη σωστή που πρέπει να γίνει κατά τη διάρκεια στο ελαιογείο και προκειμένου να πάρουμε λάδι καλής ποιότητας. Και θα μιλήσουμε και θα πούμε τα προβλήματα, ποιοι είναι οι παράγοντες εκείνοι οι οποίοι καταστρέφουν το λάδι, χαλάνε την ποιότητα του λαδιού. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, το ζητούμενο είναι να έχουμε καλή ποιότητα. Παλιά, πριν από αρκετά χρόνια, δεν μετρούσαν τόσο πολύ ποιότητα. Θυμάμαι πριν από 40 χρόνια λέγανε λάδι βάση πεντάρ, λέγανε 5 βαθμούς, όχι 5 γραμμές. Τώρα μιλάμε για 3 γραμμές και συνέχεια παρεμβαίνουν και άλλοι παράμετροι στην ποιότητα του λαδιού, όπως είναι τα K270, K232, όπως είναι τα περοξίδια. Τώρα μιλάνε και για φαινόλες, άλλες ουσίες οι οποίες είναι μέσα στο λάδι και πάει λέγοντας και όλα αυτά, ξέρετε, ρυθμίζονται από ελαιοπαραγωγικές χώρες όπως είναι η Ισπανία και έχουν στόχο να κερδίσουν μερίδιο στην αγορά. Όσοι λοιπόν από τους υπόλοιπους, όπως η Ελλάδα, μπορούν να προσαρμοστούν σε αυτές τις απαιτήσεις, θα επιβιώσουν για να έχουν μια παρουσία στην αγορά. Αν δεν μπορέσουν να προσαρμοστούν, τότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Ας ξεκινήσω όμως να τα πούμε αυτά αναλυτικά και μετά θα κάνετε και ερωτήσεις. Καταρχήν, πρέπει να ξέρετε ότι θα πρέπει να γίνει η συντομελή με τη λιγότερο δυνατή ζημιά που μπορεί να πάθει ο ελαιόκαρπος. Δηλαδή, να μην το ζαλαπατάμε όταν το μαζεύουμε. Γιατί ακόμα το σπάσιμο του καρπού αρχινάει μια διαδικασία ζυμώσεων στον καρπό, οι οποίες καταλήγουν στο να υποβαθμίσουν την ποιότητά του. Επειδή λοιπόν είναι δύσκολο να μην τον πατάμε τον καρπό και σίγουρα υπάρχουν καρποί που είναι τραυματισμένοι και μολοπισμένοι. Θα πρέπει λοιπόν το συντομότερο δυνατόν τη στιγμή που θα γίνει συντομιλή, ο καρπός να μπαίνει στο ελαιογείο, να πηγαίνει στο ελαιογείο. Και να μην πηγαίνει με σακούλια, με πλαστικά σακιά. Αυτό είναι καταστροφικό. Ξέρετε πολύ καλά ότι τα πάνινα σακιά, τα γούτινα σακιά, είναι αυτά τα οποία τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούνται με ασφάλεια. Τώρα πια έχουμε φύγει από τα σακιά και μιλάμε για τελάρα. Οι ελιές πρέπει να μπαίνουν σε τελάρα, τα οποία αερίζονται για να πηγαίνουν στο ελαιογείο το συντομότερο δυνατόν. Αν είναι δυνατόν μέσα σε μία ώρα. Χώρες οι οποίες κοιτάνε την ποιότητα και θέλουν πραγματικά λάδι ανωτέρας στάθμης, αλέθουν τις ελιές όχι κάθε μέρα, 2 φορές την ημέρα ή και 3 φορές την ημέρα. Γιατί μειώνονται οι πιθανότητες, μειώνονται οι κίνδυνοι να έχει το λάδι να υποβαθμιστεί η ποιότητά του, δηλαδή να οξυδωθεί ή να αλλοιωθούν τα χαρακτηριστικά του, τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του, τα οποία είναι οι διάφοροι παράμετροι που σας είπα, τα υπεροξίδια, είναι τα αρωματικά συστατικά, είναι όλα και όλα. Πρέπει λοιπόν τα τελάρα λοιπόν καθιερώνονται σιγά σιγά και ειδικά υπάρχουν έμποροι οι οποίοι αγοράζουν λάδι, βασικά βιολογικά λάδια, τα οποία συσκευάζονται σε τελάρα και έχουν απέτηση το λάδι που μαζεύεται, οι ελιές που μαζεύονται σήμερα να λύθονται την επόμενη μέρα. Αυτό είναι ένας καλός κανόνας. Αλλά σας λέω ότι υπάρχουν όμως και διάφορες ομάδες παραγωγών στην Ελλάδα, τουλάχιστον δεν ξέρω, εγώ δεν έχω υπόψη μου κάτι τέτοια, αλλά έχω υπόψη μου στην Τουρκία, ομάδα παραγωγών η οποία αλέθουν τις ελιές 3 φορές την ημέρα. Είναι ομάδα η οποία παράγει περίπου 500 τόνους λάδι και το πρωί ξεκινάνε και μαζεύουν τις ελιές. Κατά τις 11 η ώρα περνάνε τρακτέρ, μαζεύουν τις ελιές, γίνεται κοινή άλεση και βγαίνει λάδι αλήσης ποιότητας. Ξαναπερνάνε στις 3 η ώρα και ξαναπερνάνε το λάδι στις 5 η ώρα. 3 φορές αλέθουν και τότε εκεί τα προβλήματα δεν υπάρχουν που μιλήσουν εδώ πέρα, που δεν θέλουν ο καθένας να αλέσει τις ελιές του. Αλλά έχουν ποιότητα πάρα πολύ καλή και ξέρω ότι πριν από 3-4 χρόνια που κάποιοι συνεργάτες μου είχαν πάει στην Τουρκία, ο Τούρκος παραγωγός έπαιρνε στο κιλό το λάδι, να χαρείτε, 6 ευρώ. Στην Τουρκία που το προκάμω ήταν 10 ευρώ. Είναι μεγάλη διαφορά αυτό το πράγμα. Γιατί ήταν όμως όλα ελεγχόμενα. Από την παραγωγή, από την καλλιέργεια της ελιάς, από τις λιπάνσεις, από τα ψεκάσματα, όλα ελεγχόμενα και όλα απόλυτα ελεγχόμενα και όλα γινόταν σωστά.
Δηλαδή οι άνθρωποι είχαν γίνει τη λεγόμενη χνηλασιμότητα, αποδείχναν στον αγοραστή να εμείς κάνουμε μια σωστή δουλειά, εμείς ελέγχουμε, προσέχουμε το προϊόν, ανά πάσα στιγμή μπορούμε να ξέρουμε πού οφείλεται μια μείωση στην ποιότητά του, κάποιο σημείο που σκοτάδουν, ούτως ώστε να το διορθώσουμε. Είναι αυτή η λεγόμενη χνηλασιμότητα. Λοιπόν, όσο μπορούμε πιο σύντομα, μαζεύουμε τις ελιές, τις πάμε στο ηλιογείο, όσο μπορούμε πιο σύντομα. Αν μπορούμε να τις πάμε σε τελάρα, το καλύτερο. Αν μπορούμε αλλιώς σε πάνινα πανιά, σε καμία περίπτωση πλαστικά. Αυτό απαγορεύεται διαπαντός, διότι καταστρέφει την ποιότητα. Να ξέρετε ότι στο πάνω του σουβάλι, αν θα μείνει η ελιά μία βραδιά, αλλά στιβαγμένη το ένα σε εκεί πάνω στο άλλο, παίρνει μία γραμμή. Δηλαδή, αν το λάδι θα βγει 2 γραμμές, θα πούνε 3 γραμμές. Αν μείνει 2 μέρες, θα βγει 4 γραμμές και ούτω καθεξής. Εάν μπει στο πλαστικό του σουβάλι, εκεί η ζημιά είναι ανεπανόρθωτη. Δηλαδή, είναι διπλάσιες οι γραμμές, σαν να μείνει μια βραδιά. Έτσι καταστρέφεται, γιατί δεν αναπλέει το σουβάλι, βράζουν οι ελιές μέσα, ζεσταίνονται και τελικά οξυδώνονται. Η θερμοκρασία είναι πολύ μεγαλύτερη. Τις πάμε λοιπόν στο ελαιογείο. Εκεί λοιπόν στο ελαιογείο γίνεται πολλές φορές, πολλά ελαιογεία καταστρέφουν το λάδι. Κανονικά οι κανονισμοί λένε ότι πρέπει η μάλαξη να γίνεται σε θερμοκρασίες χαμηλές, γύρω στους 25-26 βαθμούς, σε καμία περίπτωση λιγότερο. Και ο χρόνος μάλαξης να είναι το πολύ 35 λεπτά. Όχι τόσο πολύ. Οι ελιές λοιπόν αμέσως να ανέχονται να μην οξυδώνονται και να ξέρετε ότι τα επόμενα χρόνια θα αναγκάσουν τους ηλιοτριβείς να χρησιμοποιούν να γίνεται η μάλαξη σε κλειστό χώρο, δηλαδή ο μαλαχτήρας να έχει από πάνω να είναι κλειστός που να μπαίνει οξυγόνο, να γίνεται οξύδωση. Γιατί καθώς γίνεται η μάλαξη, ανακατεύεται το οξυγόνο και οξυδώνεται. Άρα λοιπόν χρειάζεται όσο γίνεται λιγότερο και μάλιστα να βγει οξυγόνο να βάζουν άζωτο. Δηλαδή φτάνουμε σε τέτοια συστήματα. Εμείς βέβαια δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε τα βασικά για να πάμε στο άζωτο. Και όμως να ξέρετε ότι αυτοί οι οποίοι θα φτάσουν σε τέτοια προηγμένα συστήματα εκμετάλλευσης και έκρηψης του ελαιοκάρπου, τότε αυτοί έχουν πραγματικά μια καλή παρουσία στην αγορά, η οποία θα τους εξασφαλίσει καλές τιμές. Πάει αυτό είναι θέμα του ελαιογείου, είναι θέμα του κράτους να βάλει τους κανόνες. Εσείς δεν μπορείτε σαν παραγωγή να δένετε στο ελαιογείο, να του πείτε πώς θα κάνετε τη δουλειά του. Αλλά είναι θέμα μόνο τους να το καταλάβουν, γιατί δεν θα έχει ζήτηση το λάδι τους, το λάδι του πουλιέται. Το λάδι λοιπόν από τη στιγμή που θα πάει που θα βγει από το ελαιογείο, βέβαια πρέπει να είναι όλα ανοξίδωτα. Αυτό είναι κανόνας. Δεν υπάρχει καμία έτσι αμφιβολία, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να χρησιμοποιείτε δοχεία διαφορετικά. Όσοι από εσάς βάζετε το λάδι σε πλαστικά δοχεία για το σπίτι σας, δεν το ξανακάνετε, γιατί είναι εγκληματικό. Είναι κάτι το πάρα πολύ επικίνδυνο. Οι ουσίες οι πλαστικοποιητές που φεύγουν από το πλαστικό είναι καρκινογόνες ουσίες, οι οποίες ελέγχονται για τα εμπορευόμενα λάδια, να ξέρετε, αλλά για τα λάδια τα οποία είναι πάτε στο σπίτι, δεν μπορείτε να το ελέγξετε. Αλλά μην το κάνετε εσείς να καταστρέφετε την υγεία σας. Έτσι λοιπόν έχουμε. Να βλέπω προβλήματα να βοηθήσει. Λοιπόν, άρα λοιπόν τα πράγματα είναι απλά. Έχουμε φύγει, ξέρετε, παλιά μαζεύαμε τις ελιές, αφήναν και πέφτανε κάτω. Μιλάμε για πολλά χρόνια τώρα, ξέρετε, και μιλάμε για την κοροναϊκή ελιά. Μετά φτάσαμε στο σημείο της ζαλίζουν με ραβδά και ξύλινα. Τώρα ευτυχώς έχουμε τα ραβδιστικά μηχανήματα, αυτά τα ραβδιστικά τα οποία είναι και μάλιστα στην Κρήτη που δεν εμφανιστήκανε. Αυτά τα οποία δουλεύουν με ρεύμα τώρα πια και τα οποία είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά. Αυτά λοιπόν τα ραβδιστικά είναι πάρα πολύ καλά, αλλά προσοχή γιατί είναι καλοί κλαδευτές. Εάν βάλετε παραπάνω δύναμη στη μηχανή, μεγαλύτερη πίεση, μεγαλύτερο ρεύμα, όσο μεγαλύτερο ρεύμα, γυρίζονται πολύ πιο γρήγορα και σπούν τις ελιές. Βέβαια, το καλό είναι ότι συνέχεια οι κατασκευαστές θα βρίσκουν τρόπους, ούτως ώστε να είναι παλμικά, να μην μπερδεύουν και να μην σπάνε το κάρπο. Γιατί να ξέρετε ότι όταν μαζεύουμε τις ελιές, η βλάστηση η οποία είναι μετά τις ελιές μας χρειάζεται και τον επόμενο χρόνο. Γιατί τον Μάιο μήνα η ελιά παράγει καρπούς, ανθίζει, αλλά συγχρόνως κάνει και μια βλάστηση που είναι 5 με 10 πόντους, τόσο περίπου, μπορεί να έχει παραπάνω βέβαια, αλλά εμείς τι θέλουμε να είναι περίπου 5 με 10 εκατοστά, ούτως ώστε μέσα στη βλάστηση αυτή τον επόμενο χρόνο να κάνει παραγωγή. Αν λοιπόν καταστρέψουμε αυτή τη βλάστηση, δεν έχουμε παραγωγή.
Βέβαια, λογικά ένα μέρος των πλαστών θα σπάσει. Πολύ λίγο, ένα 5% θα σπάσει, λέγαμε, αλλά μην σπάσει το 30, το 40, το 50%, γιατί καταδικάζουμε την χρονιά την επόμενη. Ένα άλλο σημείο το οποίο πρέπει να προσέξουμε.